στο ψαλτήριο κατά τους Εβδομήκοντα, με ερμηνεία του Παναγιώτη Τρεμπέλα. Ψαλμός τρίτος. Κύριε, τι επληθύνθησαν οι θλίβοντες με, πολλοί επανίστανται επ' εμέ. Κύριε, εις πόσον μέγα και δυσεξαρίθμητον πλήθος ευξήθησαν οι εχθροί που με θλίβουν, πολλοί επαναστάτησαν κατ' εμού και με πολεμούν. Πολλοί λέγουσι την ψυχή μου, ούκ έστι σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Πολλοί λέγουν για την ψυχή μου και την ύπαρξή μου, δεν υπάρχει δι' αυτόν σωτηρία, διότι ο Θεός του τον εγκατέλειπε και ματέως ελπίζει εις αυτόν. Σύ δε, Κύριε, αντιλήπτον μου ή, δόξα μου και υψών την κεφαλήν μου. Σύ όμως, Κύριε, είσαι βοηθός μου και προστάτης μου. Σύ θα με δοξάσεις και πάλιν και θα σηκώσεις υψηλά την κεφαλήν μου, την οποίαν τώρα εντροπιασμένος έχω σκυμμένην προς τα κάτω. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επίκουσέ μου εξ όρους Αγίου αυτού. Πολλάς εις το παρελθόν φοράς με φωνήν ισχυράν εφώναξα προς τον Κύριον, ζητών τη βοήθειά Του και με ήκουσεν από το όρος Σιών, όπου φυλάσσεται η κυβωτός της Διαθήκης Του και έγινε δι' αυτό Άγιον το κατοικητήριόν Του. Εγώ δε εκοιμήθην και ύπνωσα, εξηγέρθην, ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Ως εκ τούτου και εις τας δυσκόλους αυτάς του παρόντος στιγμάς, δεν έχασα το θάρρος και την ειρήνη μου, αλλά μολονότι με έχουν κυκλώσει τόσοι εχθροί, εκοιμήθην κατά τη νύχτα, ήσυχος, και έπεσα εις ύπνον ήρεμον και βαθύν. Εσηκώθην δε το πρωί, γεμάτος θάρρος και ελπίδα, διότι ο Κύριος θα με βοηθήσει και θα με προστατεύσει. Ου φοβηθήσομαι από μυριάδων λαού των κύκλων συνεπιτιθεμένων μου. Όχι, δεν θα φοβηθώ από αναρρύθμιτα πλήθη λαού που με έχουν κυκλώσει και από πάσαν διεύθυνση επιτίθενται όλοι μαζί κατ' εμού. Ανάστα, Κύριε, σώσον με ο Θεός μου, ότι Σύ επάταξας πάντα στους εχθρένοντάς μη ματέως, οδόντας αμαρτωλών συνέτριψας. Σήκω επάνω, Κύριε, και σπεύσον κατά των εχθρών μου. Σώσε με, ο Θεέ μου, διότι είμαι βέβαιος ότι Σύ θα πατάξεις όλους αυτούς που με εχθρεύονται χωρίς λόγον και αιτίαν. Σύ θα συντρίψεις τα δόντια των αμαρτωλών που ως θηρία άγρια έρχονται να με κατασπαράξουν και να με καταφάγουν. Του Κυρίου η σωτηρία και επί των λαών Σου η ευλογία Σου. Από τον Κύριο θα μου δοθεί η σωτηρία και εις εκείνους, Κύριε, οι οποίοι σε φοβούνται και είναι ειδικό Σου λαός, θα έλθει η ευλογία Σου. Τέλος του τρίτου ψαλμού με σύντομη ερμηνεία του Παναγιώτη Τρεμπέλα. Αθήνα, 21 Δεκάτου 2020.